Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε και σήμερα στο Ράδιο Βρυλίσια, το τοπικό ραδιόφωνο της πόλης, στην βρυλισσιώτικη τηλεόραση που κάνει τα πρώτα της εντελώς ερασιτεχνικά βήματα και στα βρυλισσιώτικα νέα, στην ανανεωμένη ιστοσελίδα, στην ηλεκτρονική διεύθυνση www.vrilisia.eu. Η τηλεόραση η διαδικτυακή σημειώνει μία μικρή πρόοδο σε αυτή τη στην αφετηρία με συνεχείς ενημερωτικές εκπομπές που δίνουν ολόκληρη την τοπική πολιτική επικαιρότητα που όπως και το Ράδιο Βρυλίσια δίνει πρόσωπο στην πολιτική ζωή των Βρυλισσίων. Είναι σημαντικό να συμβαίνει αυτό στην πόλη μας, την ώρα που το ενδιαφέρον των δημοτών είναι περιορισμένο. Έχουμε πει να λέμε πάντοτε αλήθειες όπως εμείς τις αντιλαμβανόμαστε, ως αλήθειες, διότι αλήθεια είναι πάντοτε ένα υποκειμενικό ζήτημα. Κυρίες και κύριοι, σύμφωνα με όλες τις μετρήσεις, 100 άνθρωποι κατελάχιστον και άνω, 105, 110, 130 έχουν φτάσει οι μετρήσεις, από Δευτέρα έως και Παρασκευή, παρακολουθούν συστηματικά και σε μόνιμη βάση την ιστοσελίδα μας, τα βρυλισσιώτικα νέα, το Ράδιο Βρυλίσια και τώρα και αυτήν την διαδικτυακή βρυλισσιώτικη τηλεόραση. Το Σαββατοκύριακα οι θεαματικότητες, οι αναγνωσιμότητες, οι ακροαματικότητες πέφτουν στους 70 με 80 επισκέπτες. Πρέπει να ξέρετε όλοι την πραγματικότητα. Εμείς κάθε εβδομάδα δημοσιεύουμε, αναρτούμε στην ιστοσελίδα μας όλα τα στατιστικά που μας αφορούν από την πηγή κατευθείαν, ώστε να μπορείτε να έχετε πρόσβαση και να γνωρίζετε τα πάντα για εμάς και για αυτή την ανιδιοτελή προσπάθειά μας. Διαδώστε αυτή τη φωνή και λέμε πολλά σήμερα για μας, αλλά έχουμε ανάγκη τη δική σας, όχι τη διαφήμιση, τη δική σας τη διάδοση. Μιλήστε στους συνδημότες μας, μιλήστε στους φίλους σας που ζουν στα Βρυλίσσια, στους γνωστούς σας και πείτε τους ότι έχει μία αξία η ενασχόληση, η παρακολούθηση των κοινών αυτής της πόλης. Αυτή η πολύ μικρή δική σας βοήθεια μπορεί να συντελέσει τα μέγιστα στη δική μας την προσπάθεια. Η δική μας την προσπάθεια, φίλες και φίλοι, δεν αποσκοπεί σε ιδιωτελείς, πολιτικές, κομματικές, τοπικές, παραταξιακές ή προσωπικές σκοπιμότητες. Ο στόχος που θέσαμε, το μεγάλο στοίχημα που έχουμε θέσει, συνίσταται στο να γίνει η φωνή της πόλης, η φωνή των Βρυλισσίων, αυτή στο σελίδα να είναι η φωνή του λαού, όπως λέγαμε παλιότερα. Και επιτρέψτε μας να επιζητούμε αυτόν τον στόχο για αυτή την πόλη την οποία αγαπούμε, την πόλη που γεννηθήκαμε. Και είναι πολύτιμη η απλή συμπαράστασή σας, η διάδοση από στόμα σε στόμα αυτής της προσπάθειας. Εν τέλει τι κάνει αυτή η προσπάθεια? Για τα δικά σας τα δίκαια αγωνίζετε, τα δικά σας συμφέροντα σε αυτή την πόλη, την καθημερινότητά σας υπερασπίζετε, τα τοπικά προβλήματα καταθέτει καθημερινά με πολύ μεγάλο προσωπικό κόστος, με θυσίες από την ίδια τη ζωή μας, τη δουλειά μας. Την ώρα που άλλοι από αυτή την πόλη έχουν βγάλει αρκετά χρήματα νομίμως, εμείς χρόνια ολόκληρα, κοντά 30 τώρα, αγωνιζόμαστε εντελώς ανιδιοτελώς για να
βγάλουμε τη φωνή τη δική σας για να υπερασπίσουμε τα συμφέροντα τα δικά σας. Θέλω να θυμίσω τους αγώνες που δίνουμε για να περάσουν ξανά στο Δήμο οι αθλητικές εγκαταστάσεις στις οδούς Κισάβου και Μητροπούλου και Καλλιανίου στα οικοδομικά τετράγωνα 365 και 366. Θέλω να θυμίσω επίσης τους αγώνες για να μην χαθεί το οικοδομικό τετράγωνο 61, το γνωστό μας ως Tennis Club. Θέλω να θυμίσω τους αγώνες για την απόκτηση της ναυτικής βάσης, αγώνες οι οποίοι συνίστανται στο να αποδοθεί πλέον και ο γειτονικός χώρος στον κόσμο και όχι στους εργολάβους. Για την καθημερινότητά μας, για να είναι οι δρόμοι ανθρώπινοι και προσβάσιμοι, για να έχουμε επαρκές δίκτυο ηλεκτροφωτισμού, να μην ζούμε στο σκοτάδι. Είναι, κυρίες και κύριοι, ενδεχομένως αυτή η φωνή πολύ σημαντική, και δεν βλογάμε τα γένια μας, είναι πολύ σημαντική στην άσκηση της κριτικής και κατά της Δημοτικής Αρχής, διότι ένα μέσο ενημέρωσης μόνον απέναντι στη Δημοτική Αρχή πρέπει να είναι, όποια και αν είναι αυτή, όπου και αν ανήκει, όπως και αν πολιτεύεται, από όπου και αν προέρχεται. Τα μέσα ενημέρωσης υπερασπίζονται τις φωνές των δημοτών και μέσα από αυτή τη λογική πρέπει να είναι ξεκάθαρο, πρέπει να είναι αντιληπτό ότι η φωνή, μόνο φωνή κριτικής, πρέπει να είναι. Και ας περάσουμε τώρα στα θέματα της τρέχουσας τοπικής επικαιρότητας. Στην κορυφή της βρυλισιώτικης ατζέντας, το Δημοτικό Συμβούλιο που πραγματοποιήθηκε την προηγούμενη Τετάρτη 13 Απριλίου 2011. Όπως αναμενόταν, τα θέματα της ημερησίας διατάξεως δεν είχαν μια μείζωνα, μια ιδιαίτερη σπουδαιότητα. Ωστόσο, αν και διήρκεσαν αυτά μονάχα μισή ώρα, τις υπόλοιπες 2,5 ώρες κατέλαβε σε χρόνο, κατέλαβαν οι ερωτήσεις που απίφθηναν οι επικεφαλείς των δημοτικών συνδυασμών και οι σύμβουλοι, οι επικεφαλείς των παρατάξεων όπως σας είπα, αλλά και οι δημοτικοί σύμβουλοι της αντιπολίτευσης ως επιτοπλίστων προς τον κύριο Δήμαρχο. Ας τα πάρουμε από την αρχή. Ο ξένος ο Μανιατογιάννης, επικεφαλής της Δημοτικής Αξιωματικής Αντιπολίτευσης, του συνδυασμού Βρυλίσια Δήμος Δημιουργίας, έθεσε το ζήτημα της καταγγελίας των εργαζομένων του Συλλόγου, του Σωματείου των Εργαζομένων του Δήμου Βρυλισίων. Ανέφερε τις αναφορές για απειλές κατά εργαζομένων από τον Δήμαρχο και τους συνεργάτες του εναντίον τους, ακόμα και φαινόμενα απειλών ότι θα χάσουν θέσεις οι εργαζόμενοι, ότι θα απολυθούν υπήρξαν, πίεση για να υπογράφουν έγγραφα οριακής νομιμότητας, πολύ σοβαρά ζητήματα έθεσε η ανακοίνωση των εργαζομένων και τα διατύπωσε στο Δημοτικό Συμβούλιο ο ξένος ο Μανιατογιάννης, ζητώντας, κυρίες και κύριοι, να δώσει εξηγήσεις ο Δήμαρχος. Το θέμα αυτό ανέφεραν και άλλοι επικεφαλείς. Ποια ήταν η απάντηση του Δημάρχου Βρυλισίων Κώστα Ιωαννίδη? «Εκπλήσωμε», είπε, «ότι το θέμα έχει έρθει εδώ. Εγώ δεν εγνώριζα καν αυτή την ανακοίνωση και δεν ξέρω γιατί πήρε τέτοιες διαστάσεις το ζήτημα. Δεν γνώριζε την ύπαρξη της ανακοίνωσης την ώρα που η εφημερίδα μας από την πρώτη στιγμή τη δημοσίευσε, το ραδιόφωνο, η τηλεόραση, η δράση για μια άλλη πόλη, ο περιηγητής, αυτά δεν μπορούν να γίνουν πιστευτά.
Σε ό,τι αφορά τον Κώστα τον Ιωαννίδη, οφείλω να επισημάνω ότι στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, στο προτελευταίο, που του είχε θέσει το θέμα ο ξένος ο Μανιατογιάννης, είχε απαντήσει ότι το θέμα ήταν παλαιό από τον Νοέμβριο και ότι είχε διευθετηθεί. Και πριν αλέκτορ λαλήσει τρεις, όχι απλά το θέμα δεν είχε διευθετηθεί, αλλά εκδόθηκε ανακοίνωση του Σωματείου των Εργαζομένων. Δεν μας τα λέει καλά ο κύριος Δήμαρχος. Επί του ζητήματος αυτού, ο ξένος ο Μανιατογιάννης, μιλώντας μαζί μας εχθές στη διάρκεια και στα πλαίσια του ρεπορτάζ, μας τόνισε ότι ο Δήμαρχος διακρίνεται και διέπεται από έπαρση στο ζήτημα αυτό, από αλαζονία. Είναι απαράδεκτη η απάντηση που έδωσε στο Δημοτικό Συμβούλιο, είναι απαράδεκτη η συμπεριφορά και πέραν τούτου ο ξένος ο Μανιατογιάννης είπε ότι η διοίκηση έκανε και κάτι πολύ χειρότερο. Το ίδιο επισήμανε σε δημόσιες δηλώσεις του στο Αυριλισιώτικα Νέα εχθές και ο Νίκος ο Ζήσης. Επισημένο. Επαρευρίσκονταν 3-4 εργαζόμενοι και ζήτησε ο Δήμαρχος, απαντώντας και ερχόμενος σε δύσκολη θέση για το θέμα, να μιλήσουν και οι εργαζόμενοι αυτοί. Εδώ είναι, λέει, 3-4 εργαζόμενοι, ας πούν και αυτή τη θέση τους για το τι έγινε. Μα είναι δυνατόν ο πολιτικός προϊστάμενος αλλά και ο διοικητικός εργοδότης να ζητά από εργαζόμενους να καλύψουν αυτόν σε βάρος συναδέλφων τους? Διότι τι άλλο θα μπορούσε να γίνει? Αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα, κύριε Δήμαρχε. Το Σωματείο Εργαζομένων εξέδωσε πρωτοφανή και πρωτόγνωρη ανακοίνωση και το γνωρίζετε αυτό. Ουδέποτε και για ιονδήποτε άλλον δήμαρχο είχε υπάρξει τέτοια ανακοίνωση, κύριε Ιωαννίδη. Αλλά για σας υπήρξε. Απρόσμενα και απροσδόκητα. Απαγορεύεται, γράφει ανακοίνωση, να έχουν οι εργαζόμενοι γνώμη, θεωρείται θράσος. Του ζητούνται να υπογράψουν έγγραφα οριακής νομιμότητας και το χειρότερο, δέχονται απειλές και τον τελευταίο καιρό απειλές για το ότι θα χάσουν τη θέση τους. Αυτά τα πράγματα είναι πρωτόγνωρα και πρωτοφανή και καλόν είναι να μην επαναληφθούν, γιατί επισύρουν ποινικές και διοικητικές κυρώσεις. Και θα έπρεπε να το γνωρίζει και ο φίλος μου ο Γιάννης ο Τσούτσιας αυτό. Όταν τοποθετήθηκε στην εφημερίδα του και δεν τοποθετήθηκε επ' αυτού στο Δημοτικό Συμβούλιο. Όμως ο Γιάννης ο Τσούτσιας, στον οποίο επιφυλάσσω μια εξαιρετική φιλία και ιδιαίτερη αν θέλετε εκτίμηση, έκανε σημαντικές αποκαλύψεις και εξέθεσε ανεπανόρθωτα το Δήμαρχο, τη Διοίκηση και τη Δημοτική του Αρχή. Ο επικεφαλής και Δημοτικός Σύμβουλος, εκπρόσωπος της κίνησης Δημοτών Βρυλισσίων Δράση για μια άλλη πόλη, αποκάλυψε και ρώτησε το Δήμαρχο αν έχει ιδέα για το γεγονός ότι για το θέμα του ρέματος Βρυλισσού έχει γίνει μελέτη διευθέτησης ήδη από το Δήμαρχο Χαλανδρίου. Τον έπιασε και τους έπιασε όχι απλά στον ύπνο, τους εξέθεσε ανεπανόρθωτα. Δεν είχαν ιδέα. Δεν είχαν πάρει χαμπάρι, μυρουδιά, τίποτα. Είναι η πολλωστή και επανειλημμένη φορά που ο συνήθως ενημερωμένος, διαβασμένος και με μελέτη επικεφαλής της δράσης Γιάννης Τσούτσιας στο Δημοτικό Συμβούλιο, τους πιάνει στον ύπνο. Η προηγούμενη, θυμίζω, ήταν με το έγγραφο του ΙΠΚΑ, του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Κλιματικής Αλλαγής, από το οποίο προέκυπτε ότι υπάρχουν πράσινες αποζημιώσεις για απαλωτριώσεις χώρων. Και πάλι δεν είχαν πάρει ιδέα. Έχει κανείς την αίσθηση ότι ο Δήμαρχος είναι λίγο κουρασμένος, ότι έχει λίγο παραδώσει πνεύμα και σάρκα? Και το λέω διότι μου το είπανε όλοι. Πολλοί δημοτικοί σύμβουλοι, δεν πολλοί.
πολλοί δημοτικοί σύμβουλοι. Κύριε Ιωαννίδη, δίνεται μία τέτοια αίσθηση. Σαφώς, εγώ δεν θέλω να πιστέψω ότι όντως συμβαίνει αυτό. Εγώ είπα ότι δίνεται μία τέτοια αίσθηση. Σε κάθε περίπτωση, ο Γιάννης ο Τσούτσιας ξεκαθάρισε ότι είναι πολύ σοβαρό αυτό το ζήτημα, ότι απαιτείται μία μελέτη για τη διευθέτηση του ρέματος του Βλυσσού. Έχει δημοσιεύσει πλήρη ανάλυση στην ιστοσελίδα που για λόγους τηλεοπτικού χρόνου δεν μπορούμε να διαβάσουμε, αλλά στο ραδιόφωνο θα την διαβάσουμε ολόκληρη. Ο Δήμαρχος Λυσίων ουδέν είχε αντιληφθεί τίποτα. Έβγαλε μπροστά τον Τρίφωνα τον Μαρτυγόπουλο, φέρνοντας σε δύσκολη θέση τον Γιάννη τον Τζούτσια, ώστε να πρέπει να αντιδικεί με έναν διοικητικό υπάλληλο, με τον προϊστάμενο της τεχνικής υπηρεσίας του Δήμου, τον Τρίφωνα τον Μαρτυγόπουλο, ο οποίος έλεγε ότι βομβαρδίζεται τη διοίκηση με πληροφορίες, μα αυτός δεν είναι το χρέος δεν είναι ο θεσμικός ρόλος της Μίζωνος και της Ελλάσσονος αντιπολίτευσης. Το ένα ζήτημα λοιπόν είναι αυτό. Το δεύτερο ζήτημα είναι ότι η δράση για μια άλλη πόλη, ανταπακρινόμενη στις εκκλήσεις και τις δικές μας, φαντάζομαι και των μελών της και των συνεργατών της, διοργανώνει στις 8 Μαΐου κινητοποίηση επιτέλους για τη μετατροπή της ναυτικής βάσης σε μπαζότοπο. Αυτό το θέμα το οποίο έχει θέσει και η παράταξη Ταυρυλίσια των πολιτών και ο Νίκος ο Ζήσης πολλές φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο δίνει μία σημαντική διάσταση πλέον. Οι κινητοποιήσεις που διοργανώνονται, τις διοργανώνει η δράση, θα συμμετέχουν τα Ταυρυλίσια των πολιτών και αναμένονται και οι άλλες παρατάξεις. Στην ιστοσελίδα της, η δράση για μια άλλη πόλη αναφέρει ότι ένα αίτημα και μια ανακοίνωση, η δράση επανέφερε και πάλι το θέμα της πρώην ναυτικής βάσης στο Δημοτικό Συμβούλιο της 14ης Απριλίου, ύστερα από επίσκεψη που πραγματοποίησαν μέλη της στο χώρο. Όπως δηλώθηκε στη συνεδρίαση, επανέρχονται στο ζήτημα όχι από αντιπολιτευτική αιμονή, αλλά για λόγους ουσίας. Διότι και αν ακόμα κάποιος δεχτεί τις αιτιάσεις της διοίκησης και της τεχνικής υπηρεσίας που ισχυρίζονται ότι είναι προς το συμφέρον του Δήμου η χρήση του χώρου για την προσωρινή εναπόθεση μπαζών από έργα που γίνονται, και πάλι θα έπρεπε να θέσει κάποια όρια και προϋποθέσεις. Βάλτε τα. Η καταστροφή των δέντρων που συντελείται από τους εργολάβους των έργων είναι μεγάλη. Ο χώρος αλλοιώνεται. Δεν υπάρχει δικαιολογία όταν σκεπάζονται οι κορμοί των δέντρων από μπάζα, σπάνε, καταστρέφονται. Σας ζητήσαμε σε προηγούμενη συνεδρίαση να οριοθετήσετε τουλάχιστον κάποιο συγκεκριμένο χώρο για αυτές τις χρήσεις, προστατεύοντας τα δέντρα, αλλά γι' αυτό διαφορήσατε. Αυτό ανέφερε η δράση στην ανακοίνωσή της. Να απομακρυνθούν άμεσα όλες αυτές οι δραστηριότητες και να αποκατασταθεί ο χώρος, το άλσος της πόλης μας. Για το λόγο λοιπόν αυτό, η δράση διοργάνωσε κινητοποίηση την Κυριακή λοιπόν, όπως σας είπα, 8 Μαΐου θα γίνει η κινητοποίηση και θα συμμετέχει και ο συνδυασμός του Νίκου Ζήση, τα Ταυρυλίσια των πολιτών, ενδέχεται να συμμετέχουν και άλλες παρατάξεις. Από την μεριά του ο Νίκος ο Ζήσης στο Δημοτικό Συμβούλιο, πέραν των δηλώσεων που έκαμε στην Βρυλισσιώτικη τηλεόραση και στο ράδιο Βρυλίσσια και στα Βρυλισσιώτικα νέα μία ημέρα μετά το Δημοτικό Συμβούλιο, πολύ σημαντικές και σοβαρές δηλώσεις, απέστειλε δελτίο τύπου στα μέσα ενημέρωσης, το οποίο είναι πάρα πολύ σοβαρό και σημαντικό. Αναφέρει ότι στον ελεγκτή νομιμότητας καταφεύγουν τα Ταυρυλίσια των πολιτών. Η Δημοτική Παράταξη τα Ταυρυλίσια των πολιτών θα προσφύγει στην περιφέρεια και στον ελεγκτή νομιμότητας με θέμα αναφορά στην σύμβαση ρύθμισης χρέους, την οποία πρόκειται να υπογράψει η Δημοτική Αρχή με την ΕΙΔΑΠ. Το ζήτημα ανέκυψε όταν η Δημοτική Αρχή δια του Δημάρχου εισηγήθηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο την αποδοχή σύμβασης ρύθμισης χρέους του Δήμου με την ΕΙΔΑΠ.
Το ύψος των οφειλών του Δήμου βρίσκεται στα 2 εκατομμύρια ευρώ. Το χρέος προέκυψε από την μη πληρωμή της κατανάλωσης του νερού από το Δήμο, αναφέρεται στην ανακοίνωση του Νίκου Ζήση, ως όφειλε για μεγάλο χρονικό διάστημα, το οποίο ποτέ δεν ανέφερε η Δημοτική Αρχή ούτε καν στο Δημοτικό Συμβούλιο. Πριν τις πρόσφατες δημοτικές εκλογές, ο Δήμαρχος με έντεχνο τρόπο απέκρυψε τη μεγάλη αυτή οφειλή, παραπλανώντας τους δημότες, λέγοντας ότι τα οικονομικά του Δήμου είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Να σημειώσουμε εδώ ότι ούτε είχε αποδεχτεί τις μεγάλες οφειλές σε δάνεια, όταν σύσσωμη η σημερινή αντιπολίτευση ισχυρίζονταν ότι οι οφειλές υπάρχουν και μάλιστα σε υψηλό επίπεδο. Τις αιτιάσεις αυτές ο Δήμαρχος είχε κατακεραυνώσει, κατηγορώντας όλους για κακή πληροφόρηση και αστήρικτους ισχυρισμούς. Και μεταξύ των άλλων, ο Νίκος Ζήσης αναφέρει στην ανακοίνωση: «Εμείς θεωρούμε ότι τώρα θα πρέπει να διευθετηθεί το ζήτημα και να μην υπογραφεί η σύμβαση αυτή ή τουλάχιστον να εξαλειφθούν οι όροι, ώστε να εξασφαλιστεί η συνέχιση της διαχείρισης του δικτύου από το Δήμο. Ο κύριος Δήμαρχος, ως νομικός, θα έπρεπε πρώτος εκείνος να διακρίνει το αρνητικό των όρων της σύμβασης και να μην ισχυρίζεται στο Δημοτικό Συμβούλιο και στις αιτιάσεις μας ότι δεν συντρέχει σοβαρός λόγος ανησυχίας, λέγοντας ότι αν προκύψει θέμα, αν αποφασίσουμε, τότε αν». Θα καταφύγουμε λοιπόν κατά λίγη ανακοίνωση του Νίκου του Ζήση στον ελεγκτή νομιμότητας και αν η αρχή θεωρήσει ότι οι όροι δεν χαρακτηρίζονται καταχρηστικοί, εμείς θα πιστούμε για την άποψη του Δημάρχου, αλλά θα επανέλθουμε όταν και εφόσον προκύψει ζήτημα στο μέλλον. Αν όμως η αρχή αποφανθεί ότι έχουμε δίκιο για τις ανησυχίες μας, τότε ο Δήμαρχος θα είναι υπόλογος απέναντι στους δημότες. Το ρεπορτάζ μας από το συνδυασμό Λαϊκή Συσπήρωση, τον οποίο εκπροσωπεί στο Δημοτικό Συμβούλιο ο Βασίλης ο Βήτος, πρόσκειται στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας ο συνδυασμός, αναφέρει ότι η παράταξη αυτή εξαιρετικά ευαισθητοποιημένη πάντοτε στα προβλήματα των εργαζομένων, έχει ήδη ζητήσει και θα πραγματοποιήσει εντός των επομένων ημερών συνάντηση με το Διοικητικό Συμβούλιο του Σωματείου Εργαζομένων του Δήμου Βρυλισσιών, προκειμένου να διευκρινίσει τα περιστατικά που έλαβαν χώρα, να λάβει γνώση, να πληροφορηθεί και να τοποθετηθεί, θεωρώντας ως μείζον και εξαιρετικά σοβαρό το ζήτημα. Ο ξένος ο Μανιατογιάννης, λέει το ρεπορτάζ μας, εκδίδει το πρώτο τεύχος της εφημερίδας του που θα κυκλοφορήσει το Σαββατοκύριακο σε όλη την πόλη. Η εφημερίδα του έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Πιστεύω ότι επειδή την είδα σε ένα προσχέδιό της, ότι είναι μια πολύ σημαντική και σοβαρή καινούρια προσπάθεια του ξένου και των συνεργατών του. Άψογη στοιχειοθεσία, εξαιρετική επιλογή θεμάτων, μαχητικά σχόλια, μπηχτές προς όλες τις κατευθύνσεις, όπως πρέπει να είναι μια εφημερίδα που θέλει να διαβάζεται και να περνάει τα μηνύματά της. Κυρίες και κύριοι, αυτή είναι η σημαντικότερη σημερινή τρέχουσα τοπική μας επικαιρότητα. Να σας πω τέλος ότι η καθημερινότητά μας, ζητώ συγγνώμη, ολοένα και γίνεται δυσκολότερη. Οι δρόμοι στην πόλη είναι ρημαδιό από τα αναγκαία έργα της αντικατάστασης του παλαιού δικτύου ίδρυυσης με το σύγχρονο της τέταρτης γενιάς, το οποίο ηρίστο εν παρόδο, δεν το φτιάχνουμε, αγαπητέ κύριε Ιωαννίδη, για να το παραδώσουμε έτοιμο στην ΕΙΔΑΠ. Σαφές να είναι αυτό. Συνεπώς, κυρίες και κύριοι, με αυτά τα ζητήματα νομίζω ότι έχουμε καλύψει την τοπική επικαιρότητα. Οι δρόμοι μας λοιπόν, για να κλείσουμε και αυτό το θέμα, είναι ρημαδιό, κυριολεκτικά. Ειδικά η περίπτωση του τμήματος από Κύπρου έως αναλήψως της οδού Φλωρίνης
είναι απερίγραπτη. Έβλεπα τον φίλο μου τον Σταύρο, τον καταστηματάρχη εκεί στην περιοχή, να ρίχνει νερό στο δρόμο έξω από το κατάστημά του και παρακάτω, σαν συνειδητοποιημένος πολίτης που έχει ζήσει χρόνια πολλά στην Αμερική, και έκανα, πραγματικά σταυροκοπήθηκα. Πήγα 40-30 χρόνια πίσω, όταν μικρά παιδιά τότε παίρναμε το λάστιχο και καταβρέχαμε το χωματόδρομο για να μην βγάζει σκόνη. Εκεί μας πήγε η άναρχη και ασίδωτη ανάπτυξη των έργων, χωρίς έλεγχο, χωρίς σχεδιασμό, χωρίς προγραμματισμό παραδόσεων των έργων των ασφαλτοταπίτων από τη διοίκηση του Δήμου. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε και τους ακροατές του Ράδιο Βρυλίσια και τους θεατές της αεραστεχνικής βρυλισιώτικης τηλεόρασης. Άλλωστε όλη μας η προσπάθεια είναι αεραστεχνική. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που διαθέσατε τον πολύτιμο χρόνο, το ενδιαφέρον και την προσοχή σας για να ασχοληθείτε αυτό το μισάωρο με τα προβλήματα, τα σημαντικότερα προβλήματα της πόλης μας. Να είστε καλά, καλή δύναμη και καλό Σαββατοκύριακο σε όλους σας.